καλωσορίσατε σε ένα ακόμα movie rating, όπου θα μιλήσουμε για την χιονάτη της Disney, η οποία επιστρέφει, αλλά όχι όπως τη θυμόμαστε. Η νέα live-action εκδοχή του αγαπημένου παραμυθιού έχει προκαλέσει έντονες αντιδράσεις πριν καν βγει στις κινηματογραφικές αίθουσες. Άλλοι τη θεωρούν μια απαραίτητη εξέλιξη για να συμβαδίζει με την εποχή μας, ενώ για κάποιους αποτελεί αλλοίωση της κλασικής ιστορίας. Τι είναι όμως αυτό που δίχασε τόσο το κοινό? Είναι θέμα νοσταλγίας, πολιτικής ορθότητας ή κάτι βαθύτερο? Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε τα επιχειρήματα και των δύο πλευρών. Θα δούμε πώς οι αλλαγές επηρεάζουν την αντίληψή μας για τα παραμύθια και θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε στο πιο κέριο ερώτημα. Είναι τελικά αυτή η χιονάτη που θέλουμε ή που χρειαζόμαστε? Πάμε να ξεκινήσουμε. Να διευκρινίσω πριν ξεκινήσουμε ότι δεν έχω δει ακόμα την ταινία, η οποία έκανε πρεμιέρα στις κινηματογραφικές αίθουσες στις 21 Μαρτίου. Επομένως, τα σχόλιά μου βασίζονται σε άρθρα που αναφέρονται στη νέα εκδοχή της χιονάτης, όπως αυτά του CNN και άλλων ιστοσελίδων βαθμολόγησης ταινιών. Η πρώτη κλασική ταινία της Disney, που πρωτοκυκλοφόρησε το 1937, επιστρέφει πιο ανανεωμένη από ποτέ, εντασσόμενη επίσημα στη λίστα των διαχρονικών ταινιών που απέκτησαν live-action εκδοχή. Αποτελεί τη 14η ταινία αυτής της κατηγορίας και την προτελευταία, αν λάβουμε υπόψη ότι τον Μάιο αναμένεται η πρεμιέρα της νέας εκδοχής του Λίλο και Στιτς. Η συγκεκριμένη ταινία αναμένεται να μείνει χαραγμένη στην ιστορία της Disney, καθώς έχει προκαλέσει έντονες αντιδράσεις στους λάτρεις των κλασικών της ταινιών. Οι σημαντικές αλλαγές που έγιναν προκειμένου να συμβαδίζει με τα σύγχρονα κοινωνικά πρότυπα οδήγησαν, σύμφωνα με πολλούς, σε μια αισθητή αλλοίωση της γνωστής και αγαπημένης ιστορίας. Οι αντιδράσεις ξεκίνησαν από πολύ νωρίς και συγκεκριμένα όταν η Disney ανακοίνωσε τους ηθοποιούς που θα ενσάρκωναν την χιονάτη και την κακιά βασίλισσα. Τον ρόλο της χιονάτης επέλεξαν να τον δώσουν στην 24χρονη Ράιτσελ Ζέγκλερ, η οποία κατάγεται από την Κολομβία, ενώ για τον ρόλο της βασίλισσας επέλεξαν την Ισραηλινή Γκάλ Γκαντότ, η οποία είναι γνωστή από τον ρόλο της ως Wonder Woman. Αυτές οι επιλογές σχολιάστηκαν αρνητικά λόγω της εξωτερικής εμφάνισης των ηθοποιών. Σύμφωνα με την ιστορία, η κακιά βασίλισσα ήθελε να δολοφονήσει τη χιονάτη επειδή θεωρούταν πιο όμορφη από εκείνη. Ωστόσο, σύμφωνα με τον περισσότερο κόσμο και με τους συγκεκριμένους ηθοποιούς, το κεντρικό θέμα της ιστορίας αλλοιώθηκε, καθώς η Γκάλ Γκαντότ θεωρείται πιο όμορφη από τη Ράιτσελ Ζέγκλερ, γεγονός που καθιστά δύσκολο να πείσει για την αλήθεια αυτού του θέματος. Σε γενικές γραμμές, η Ράιτσελ Ζέγκλερ δεν θα μπορούσε να θεωρηθεί άσχημη, ωστόσο, αν συγκριθεί με την Ισραηλινή ηθοποιό, η Γκάλ Γκαντότ φαίνεται πιο όμορφη. Κατά συνέπεια, η επιλογή των ηθοποιών για τους συγκεκριμένους ρόλους φαίνεται να μην ανταποκρίνεται πλήρως στην ουσία του έργου, επομένως οι συγκεκριμένες επιλογές θα μπορούσαν να θεωρηθούν σε μεγάλο βαθμό άστοχες. Αλλίωση παρατηρείται και σε άλλα σημεία της ιστορίας, όπως στην απεικόνιση της χιονάτης ως μιας ανεξάρτητης νεαρής γυναίκας, που δεν χρειάζεται να παντρευτεί τον πρίγκιπα ώστε να είναι ευτυχισμένη και ότι μπορεί να υπερασπιστεί τον εαυτό της και μόνη της. Είναι τέτοια η εκδοχή που διαφέρει εντελώς από την πρωτότυπη εκδοχή. Ωστόσο, η πιο ριζική αλλοίωση συντελέστηκε με την απόφαση να αντικατασταθούν οι 7 νάνοι από μαγικά πλάσματα διαφορετικού είδους, ηλικίας και φύλου. Αυτή η αλλαγή δεν προκάλεσε μόνο απογοήτευση, αλλά και οργή στο κοινό, καθώς οι 7 νάνοι αποτελούν σήμα κατά τεθέν της κλασικής ταινίας και γενικότερα της Disney. Εξάλλου, η σημασία τους είναι τόσο μεγάλη που ακόμα και οι κολόνες που στηρίζουν τη στέγη των κεντρικών γραφείων της Disney έχουν τη μορφή των 7 νάνων, με τον Χαζούλη να δεσπόζει στην κορυφή. Η αντικατάσταση των νάνων δεν ήταν μια αρχική απόφαση της Disney. Η αλλαγή τους μέσω CGI προέκυψε έπειτα από τις δηλώσεις του Peter Dinklage, του βραβευμένου ηθοποιού του Game of Thrones, ο οποίος πάσχει από νανισμό. Σε συνέντευξή του στο podcast WTF το 2022, αν και επένεσε την επιλογή μιας Λατίνας ηθοποιού για τον ρόλο της χιονάτης, εξέφρασε την αντίθεσή του στο γεγονός ότι η ταινία παρουσιαζόταν ως προοδευτική από τη μία πλευρά, ενώ από την άλλη διατηρούσε τους 7 νάνους να ζουν μαζί σε μια σπηλιά. Μετά την απόφαση της Disney να αντικαταστήσει τους νάνους με μαγικά πλάσματα μέσω CGI, ο Dinklage επανήλθε με νέες δηλώσεις, υποστηρίζοντας ότι αυτή η κίνηση οδηγεί σε διαχωρισμό εις βάρος των ανθρώπων και ηθοποιών που πάσχουν από νανισμό. Σύμφωνα με τον ίδιο, η απόφαση αυτή στερεί από τους συγκεκριμένους ηθοποιούς την ευκαιρία να αναλάβουν ρόλους που τους ταιριάζουν, βάζοντας εμπόδια στις καριέρες τους. Για τους παραπάνω, ιδιαίτερα σημαντικούς λόγους,
η Disney αποφάσισε να πραγματοποιήσει την πρεμιέρα της ταινίας σε κλειστό κύκλο, χωρίς την παρουσία δημοσιογράφων τόσο στην Αμερική όσο και στην Ευρώπη. Αυτό έχει αφήσει το κοινό με αναπάντητα ερωτήματα. Ποιες από τις αλλαγές που προκάλεσαν αντιδράσεις ήταν πραγματικές και ενσωματώθηκαν τελικά στην ταινία? Και το σημαντικότερο, αξίζει να δει κανείς τη νέα εκδοχή της Χιονάτης ή όχι? Δεν είμαι αντίθετος στην προσαρμογή μιας ταινίας στα σύγχρονα πρότυπα, ούτε στη μέριμνα να μην προσβληθούν κοινωνικές ομάδες ή να μην εγείρονται πολιτικά ζητήματα. Ωστόσο, όταν επιλέγεις να δημιουργήσεις μια ανανεωμένη εκδοχή μιας κλασικής ταινίας, η οποία αντικατοπτρίζει παλαιότερες αντιλήψεις, οφείλεις να λάβεις υπόψη τις προσδοκίες του κοινού, τι πραγματικά θέλει να δει. Διαφορετικά, ίσως είναι προτιμότερο να μην προχωρήσεις καθόλου στην παραγωγή, αντί να επενδυθούν εκατομμύρια δολάρια σε ένα εγχείρημα που μπορεί να απογοητεύσει. Παραμένουμε αισιόδοξοι ότι μετά τις έντονες αντιδράσεις, η Disney θα στραφεί προς τη δημιουργία live-action ταινιών που θα αποτυπώνουν πιστά το πνεύμα των πρωτότυπων έργων. Προσωπικά θεωρώ πως η μόνη live-action μεταφορά που ξεπέρασε την πρωτότυπη ήταν ο Αλαντίν του 2019, ενώ οι υπόλοιπες δεν με ικανοποίησαν ιδιαίτερα. Ας ελπίσουμε πως η Disney θα ακολουθήσει μια πιο προσεκτική προσέγγιση, ξεκινώντας με το Lilo & Stitch, το οποίο αναμένεται να κάνει πρεμιέρα στις 22 Μαΐου. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Όπως είδαμε, οι αλλαγές που έγιναν στη νέα Χιονάτη προκάλεσαν μεγάλες αντιδράσεις και η Disney φαίνεται να βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Θα ακούσει το κοινό της και θα μείνει πιστή στις κλασικές ιστορίες της ή θα συνεχίσει να τις αλλάζει ριζικά? Πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια. Πιστεύετε ότι η νέα Χιονάτη αξίζει μια ευκαιρία ή είναι άλλη μια απογοητευτική live-action μεταφορά? Και τι περιμένετε από το Lilo & Stitch? Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή και να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα εβδομαδιαίο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.